Είναι η φοβία ή ο φόβος κληρονομικός? Οι επιστήμονες δεν έχουν αποφανθεί αυτό ακόμα. Έχουν κάνει κάποια πειράματα σε ζώα που τα έχουν απομονώσει από τους γονείς τους και έχουν δει ότι μέσα στο DNA μεταφέρονται αποτυπώνονται κάποια πράγματα στο DNA και υπάρχουν φοβίες. Αλλά εγώ θα σου πω κάτι πολύ πιο απλό και κάτι που ξέρουμε μέσα από την νευροεπιστήμη. Αυτό που γνωρίζουμε με την νευροεπιστήμη είναι ότι από την κύηση και το έμβριο και το νεογνώ και το μικρό βρέφος οσμίζεται, καταλαβαίνει τους φόβους που έχει η μητέρα, ο φροντιστής και όλα αυτά τα ποροφάκια για να μπορέσει να επιβιώσει και να αντιδράσει και να καταλάβει πώς θα τα καταφέρει σε αυτόν τον κόσμο στον οποίο έρχεται. Επομένως, εκεί δεν είναι κληρονομικότητα, δεν είναι ότι περνάει μέσα από το DNA, αλλά μαθαίνουμε στο πώς να προστατευόμαστε από αυτό που έρχεται να μας βρει. Αυτό βρήκανε με τις τεχνικές της νευροαπεικόνησης και άρα εάν μια μητέρα έχει κάποιες τραυματικές εμπειρίες με κάποια πράγματα, μπορεί πολύ εύκολα να τα μεταφέρει αυτά και στο έμβριο και στο νεογνώ και στο βρέφος. Έτσι. Για την κληρονομικότητα τώρα, όσον αφορά τις φοβίες, δεν έχουν καταλήξει ακόμα οι έρευνες, ακόμα το ψάχνουν.